Σε αυτό το μάθημα θα λύσουμε την άσκηση 4 που βρίσκεται στη σελίδα 146 στο βιβλίο μαθητή. Θα πρέπει να υπολογίσουμε αρχικά το τμήμα όμικρον α. Πηγαίνοντας στο τρίγωνο όμικρον ΑΓ, μπορούμε να υπολογίσουμε το συνημήτρονο της γωνίας θ. Το συνημήτρονο της γωνίας θ είναι προσκύμενη κάθετη, που είναι η όμικρον γ, προς υποτείνουσα, που είναι η όμικρον α. Αν θα κάνουμε αντικατάσταση, το όμικρον γ είναι 8 μέτρα και το όμικρον α είναι 10. Αν πάμε τώρα στο τρίγωνο όμικρον βδ, όμικρον βδ τρίγωνο, και χρησιμοποιήσουμε πάλι το συνημήτρονο της γωνίας θ, διότι η γωνία θ είναι η ίδια γωνία και στο τρίγωνο όμικρον ΑΓ αλλά και στο τρίγωνο όμικρον βδ. Έχουμε για το τρίγωνο το μεγάλο, το όμικρον βδ, ότι το συνημήτρονο είναι προσκύμενη κάθετη, που τώρα η προσκύμενη κάθετη είναι η όμικρον β, προς την υποτείνουσα, που είναι η όμικρον δ. Κάνουμε πάλι αντικατάσταση από τη σχέση παραπάνω. Οπότε, το συνημήτρονο της γωνίας θ είχαμε βρει εδώ ότι είναι 8 δέκατα. Έτσι, 8 δέκατα, που είναι το συνημήτρονο της γωνίας θ, είναι ίσο με όμικρον β. Η όμικρον β, αν κοιτάξουμε εδώ, είναι 12, ενώ την όμικρον δ την ψάχνουμε. Κάνοντας τώρα χειαστή έχουμε 8 επί όμικρον δ ίσον 12 επί 10. Λύνουμε ως προς όμικρον δ τη σχέση, οπότε όμικρον δ είναι 12 επί 10 προς 8. Κάνουμε τις απαραίτητες απλοποιήσεις, δηλαδή 12 δια 4 μας κάνει 3 και 8 δια 4 μας κάνει 2. Έτσι έχουμε ότι το τμήμα όμικρον δ είναι 3 επί 10 μας κάνει 30 προς 2, δηλαδή 15 μέτρα. Έτσι έχουμε υπολογίσει το τμήμα όμικρον δ, που είναι το πρώτο ερώτημα. Τώρα το δεύτερο ερώτημα είναι το ΑΓ. Μπορούμε στο τρίγωνο όμικρον ΑΓ να εφαρμόσουμε Πυθαγόριο θεώρημα. Έτσι έχουμε, ξεκινώντας από την υποτείνουσα, που είναι η όμικρον α, ότι όμικρον α στο τετράγωνο είναι ίσο με όμικρον γ στο τετράγωνο συν ΑΓ στο τετράγωνο. Κάνοντας αντικατάσταση, σε ό,τι ξέρουμε έχουμε η όμικρον α είναι 10 μέτρα, άρα 10 στο τετράγωνο είναι ίσο με όμικρον γ, την όμικρον γ την ξέρουμε είναι 8 στο τετράγωνο, συν ΑΓ που είναι ο άγνωστος στο τετράγωνο. 10 στο τετράγωνο μας κάνει 100, ίσον 64 συν ΑΓ στο τετράγωνο. Λύνουμε ως προς ΑΓ στο τετράγωνο τη σχέση και έχουμε ΑΓ στο τετράγωνο είναι ίσο με 100 μείον 64. ΑΓ στο τετράγωνο, 100 μείον 64 μας κάνει 36. Δεν ξεχνάμε ότι σε αυτή την περίπτωση, όπως έχουμε πει και μέσα στην τάξη, η εξίσωση έχει δύο λύσεις. Δηλαδή, ΑΓ ίσον συν πλην τετραγωνική ρίζα του 36. Δηλαδή, συν πλην 6. Όμως επειδή είναι γεωμετρία και το ευθύγαμμο τμήμα έχει θετικό μήκος πάντα, κρατάμε τη θετική λύση της εξίσωσης, άρα το ΑΓ είναι 6 μέτρα. Το τελευταίο ερώτημα
έχει να κάνει με το μήκος β δέλτα, αυτό εδώ, το οποίο μπορούμε να το υπολογίσουμε με δύο τρόπους. Είτε μπορούμε να εφαρμόσουμε Πυθαγόριο θεώρημα στο τρίγωνο αυτό εδώ, το όμικρον β δέλτα, αφού γνωρίζουμε και την όμικρον δέλτα, η οποία είναι αυτή εδώ, γνωρίζουμε όμως και την όμικρον β που μας την έδινε από την υπόθεση. Μπορούμε να κάνουμε όμως να εφαρμόσουμε και τριγωνομετρία και συγκεκριμένα, για να κάνουμε και εξάσκηση στην τριγωνομετρία, θα πάμε στο τρίγωνο το όμικρον ΑΓ. Λοιπόν, όμικρον ΑΓ τρίγωνο, και θα γράψουμε το ημίτονο θ, να δούμε με τι ισούται. Το ημίτονο θ είναι απέναντι κάθετη πλευρά, που είναι η ΑΓ, προς υποτείνουσα, που είναι η όμικρον α. Η ΑΓ, τη βρήκαμε πριν λίγο, είναι 6 και η όμικρον α είναι 10. Έτσι γνωρίζουμε το ημίτονο της γωνίας θ. Εάν πάμε τώρα στο τρίγωνο όμικρον β δέλτα. Και χρησιμοποιήσουμε πάλι το ημίτονο της γωνίας θ, διότι η γωνία θ, όπως είπαμε και πιο πριν, βρίσκεται και στο τρίγωνο όμικρον ΑΓ, αλλά και στο τρίγωνο όμικρον β δέλτα. Θα έχουμε ότι το ημίτονο θ για το τρίγωνο όμικρον β δέλτα είναι απέναντι κάθετη πλευρά, που είναι η β δέλτα, προς υποτείνουσα, που είναι η όμικρον δέλτα. Έχουμε βρει όμως ότι το ημίτονο θ είναι 6 δέκατα, άρα 6 δέκατα, που είναι το όμικρον, που είναι αυτό εδώ το όμικρον θ, θα το αντικαταστήσουμε τώρα με το β δέλτα, που είναι ο άγνωστος μας, και το αφήνουμε έτσι όπως είναι, και το όμικρον δέλτα, το οποίο είναι, το όμικρον δέλτα είναι 15, που το έχουμε βρει εδώ. Κάνοντας τώρα χειαστή, έχουμε 10 επί β δέλτα είναι ίσο 6 επί 15. Λύνουμε ως προς β δέλτα, άρα β δέλτα είναι ίσο με 6 επί 15 προς 10. Επίτηδες δεν κάνω τους πολλαπλασιασμούς για να μπορέσω να κάνω απλοποιήσεις. Και έτσι έχουμε 15 δια 5 3, 10 δια 5 2. Άρα το β δέλτα είναι 6 επί 3, 18 προς 2, δηλαδή 9 μέτρα. Εδώ, σε αυτό το σημείο, ολοκληρώνεται το μάθημα.